Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Και σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε στήλο Brainrot και θα βαθμολογήσουμε τη βάση των φίλων μας, του Δημήτρη και του Αλέξανδρου. Όπως υπάρχει ένα πρόβλημα και μπορεί να μας ακούτε, δεν ξέρω αν μας ακούτε βασικά, γιατί μιλάμε τα παιδιά από μια κλίση. Λοιπόν, πρώτα πάμε να βαθμολογήσουμε τη βάση του Δημήτρη. Λοιπόν, Δημήτρη, μισό να φάνηκε κάτι. Πού θέλει να στείλει ο Δημήτρη, αριστερά ή δεξιά? Δεξιά. Δεξιά. Οκ. Παιδιά, με τρολάρετε, τι είναι αυτά τα πράγματα? Θα δεις. Θα δω, οκ. Για να πάμε Μπρο, μου κάνει τώρα αυτό μπορεί να... Αυτό δεν το παίρνει κανείς όσο Αυτό μπορεί να αλλάξει το value και να είναι σπάνιο, να είναι ξέρω one of 100, γιατί δεν τα έχουν πάρα άτομα. Λοιπόν, πάμε δεύτερο όροφο παιδιά, ανυπομονώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αριστερά... Από το παράθυρο από εδώ, Από πού όμως, δεν το μπορώ να καταλάβω. Δεξιά αριστερά μου. Δεξιά μου ή αριστερά μου? Από τα τρία μου. Δεν θα σου ακούω παιδιά, συγγνώμη. Δεξιά αριστερά μου. Από εδώ, από μένα εδώ. Ωραία. Oh, Crystal ticket και repeat. Αυτό νομίζω είναι πολύ σπάνιο. Αυτό είναι σπάνιο. Είναι πάρα πολύ σπάνιο. Τσικλετέρα με τσικλετέρα. Οκ. Και εδώ πέρα. Τζελατίνα βολα... Never mind. Λοιπόν, πού στρίβω? Ναι. Τώρα πού στρίβω βέβαια, τώρα που στρίβω αριστερά ή δεξιά? Από αριστερά. Από αριστερά. Εντάξει, ωραία. Και όπως μου είπατε παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο Brainrot από το update. Δεν ήταν one of one σε μια φάση. Ήταν το πρώτο από όλα Gold. Γελατίνα βαλατίνα. Μου έχουν στείλει και screenshot τα παιδιά. Έχω φωτογραφία. Να σου το δείχνω να πιστεύετε. Και παιδιά, άμα δω, θα ψάξω να ενημερώσω, άμα δω ότι υπάρχουν λίγα TikTok repeat Crystal, θα σας πω να πουλήσετε το ένα, γιατί έχετε δύο από ό,τι φαίνεται. Ωραία. Τώρα πάμε στη δικιά μου τη βάση. Τώρα πάμε στη βάση του Αλέξανδρου, που είναι και καλύτερη μου φιπή. Λοιπόν, φίλε μου Αλέξανδρε, πού στρίβω πρώτα? Στρίβεις από αυτή την πλευρά που είμαι. Πολύ ωραία. Όχι πολλά, γιατί τον Ιάννη είναι το που το βλέπω. Γιατί πες να γίνει και OG. Ναι. Το Λουμάκα Μαλεφίκα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και ένα Lost 25. Το είχαν πάρει από το Crystal που έχει κάνει ο Σάμι και έχει κάνει το North Pole Event. Λοιπόν, και με το 3 στρίβουμε στην άλλη. 3, 1, 2, 3. Τρόμαξα λίγο. Στροβερίτα 39 μιλιών, Τζελατίνα Βαλατίνα 2,4 και έστες πρέσβη σονιόρα, Κρίσταλ Μπομπαρτίνι το τι. Αυτό είναι σπάνιο. 100 τέτοια με αυτό το trade υπάρχουν. 100. Μάλιστα. Και μην με βαράτε ρε παιδιά. Εντάξει. Και ένα Ομπρέλο το Πολίνο 39 εκατομμύρια. Οκ, μπορεί να είναι σπάνιο γιατί τα έχουν πουλήσει λογικά όλοι. Πάμε στο δεύτερο όροφο του Αλεξάνδρου. Θέλω να κοιτάξετε από την πλευρά εδώ. Ποια πλευρά μου φώτισες κάτι? Από την πλευρά εδώ πέρα. Δεξιά ή αριστερά μου? Ποιο? Από μένα, εδώ. Οκ, οι δύο Λαγκράντε και τα δύο με γεωφωτραγίτ. Το ένα έχει Ματέο και το Graduation Tie και ένα αερόβογραφ. Τι είναι αυτό το πράγμα, δεν το ξαναδεί, συγγνώμη, δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα. Είναι σπάνιο, ήταν από το Μουντιάλ. Θα το σπάνιο. Κάτσε, νομίζω ότι έχετε μια φώτιση. Αυτά backrooms δεν είναι αυτό, μισό. Από τα backrooms νομίζω είναι αυτό. Το έχω ξαναδεί νομίζω. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν. Τώρα γυρνάτε από πίσω. Αυτό είναι σπάνιο και αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σπάνιο. Μισό. Μισό, δεν έχω βγάλει τα VFX, παιδιά, συγγνώμη τώρα. Το έχω βγάλει. Τι φάση. Δεν ξέρω. Λοιπόν, Τζελατίνα Βαλατίνα 14,4. Λέω Κουκαράτες 15. Βεντολιέρα από Βενόρα με Job Trip Sahur Trade. Πολύ σπάνιο. Και Κουακαλένα. Το είχαμε τυχαίο με αυτό
Από αυτό το Titan Abuse. Τέλεια. Και λοιπόν ανεβαίνουμε στο τελευταίο όροφο μας. Πού στρίβω κύριε Αλέξανδρε, αριστερά ή δεξιά? Στρίβεται από εδώ, σε μένα. Μου δεν έχει κάτι. Α, και δεν είπα, σάτα στον κύριο Αβέτη. Γιατί τώρα απλά μου ήρθε να κάνω εγώ βίντεο. Λοιπόν, και μου όταν μπήκα στο Discord εδώ πέρα να κάνω βίντεο. Λοιπόν, είμαι έτοιμος για αυτό που θα δω τώρα να γυρίσω. Ναι, είσαι. Σίγουρα, λοιπόν. Αρχίζουμε από δεντογωνία. Dragon κανελόνι! 2,5 billion Dragon κανελόνι, παιδιά. Κυρίες και κύριοι. Έχει το Claw Trade. Εντάξει, όμως είναι Dragon λοιπόν, παιδιά. Laromantic Trade. Θα το κάνετε εσείς trade, θα παιδιά αυτό. Δεν το κάνετε trade. Το κάνετε Trade, τέλεια. Αλλά λούσαμε το trade, πάμε. Το γλώσσατε, εντάξει. Αυτό λογικά θα είχε πάει και 2 billion, Ναι, θα έχει πάει. Έχει Runaway, έχει Carpet Trades και Bloodrot και Λοσά. Μισό λίγο. Να δω λίγο. Του κάναμε τον κόλπο. Δεν έχει exist count γάμο το. Δεν έχει exist count γιατί Bloodrot, δεν υπάρχει καν το Bloodrot. Δεν ξέρω αν υπάρχουν πολλά. Ναι, λίγα θα υπάρχουν, μισό λίγο. Παιδιά, λοιπόν, W, Δημήτρης και Αλέξανδρος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκατε στο βίντεο σήμερα. Και τα λέμε στο επόμενο, παιδιά. Γεια σας.